Με ρωτάνε όλοι ποιο είναι το μεγαλύτερο μου flex. Πρώτα απ' όλα, δεν με ενδιαφέρει να φλεξάρω. Ό,τι κάνω, το κάνω με την ελπίδα πως ίσως να μπορώ να σε βοηθήσω να καταλάβεις τις δυνατότητές σου και γιατί αξίζει να προσπαθήσεις για περισσότερα. Δεν σου λέω να κάνεις ό,τι κάνω εγώ, αλλά για να προσπαθήσεις για οτιδήποτε εσύ θέλεις. Τέλος πάντων, για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό το ότι σήμερα η ώρα είναι 1, είναι Δευτέρα, είναι Σεπτέμβρης και δεν χρειάζεται να περιμένω την επόμενη άδεια, να αναπολώ την προηγούμενη άδεια ή να σκέφτομαι τι θα κάνω αύριο, γιατί αύριο πάλι μπορώ να κάνω αυτό που θέλω εγώ. Και η ελευθερία είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Σίγουρα αξίζει να τη διεκδικήσεις, αλλά σίγουρα, επειδή είναι κάτι πάρα πολύ μεγάλο, δεν έρχεται έτσι απλά ή δεν έρχεται χωρίς να βάλεις πάρα πολύ δυνατή προσπάθεια. Επομένως, μη σκαμάρεις τον εαυτό σου, να περιμένεις πως αν θες κάτι αξιόλογο θα είναι δύσκολο, αλλά δύσκολο είναι και το να σηκώνομαι 5 ώρα το πρωί, να πηγαίνω στην πρώτη δουλειά ή να πηγαίνω στη δεύτερη δουλειά όπως ήμουν πριν. Επομένως, προτίμησα τη δυσκολία του να κάνω κάτι παραπάνω για να απελευθερωθώ, από το να μείνω με τη δυσκολία του να δουλεύω περισσότερες ώρες, του να ορίζει κάποιος άλλος το πότε θα δουλέψω, πόσο θα δουλέψω, πόσα θα πάρω, αν θα τα πάρω, αν θα πάρω άδεια και όλα αυτά τα σχετικά τα οποία τα γνωρίζεις. Και πραγματικά μέσα από την καρδιά μου, αυτό που θέλω να σου πω και να σε ταρακουνήσω λίγο, είναι πως αξίζει τώρα, σήμερα, είσαι πιο δυνατός από ποτέ, σήμερα είσαι πιο έξυπνος από ποτέ, τώρα έχεις περισσότερη ενέργεια από ποτέ. Ακόμα και αν είσαι σε μια πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση, αυτός είναι ο λόγος για να το κάνεις. Δεν είναι η δικαιολογία για να μην το κάνεις, γιατί αλλιώς, αν δεν το κάνεις, το κάτι παραπάνω, πώς θα αλλάξει η κατάσταση. Σου εύχομαι μέσα από την καρδιά μου, ό,τι και να θέλεις να κάνεις, να έχεις τη φώτιση και τη δύναμη να πάρεις τις αποφάσεις ή να μείνεις δυνατός στις αποφάσεις σου στο να πετύχεις. Τώρα, αν θες να κάνεις περισσότερα πράγματα και σε ενδιαφέρει να βρεις έναν τρόπο παράλληλα με τίποτα άλλο στη ζωή σου, χωρίς συνδρομές και με καθοδήγηση να πετύχεις πράγματα, μπορείς να μου στείλεις ένα μήνυμα και μπορώ να σου δείξω το μοντέλο το οποίο έχει βοηθήσει εμάς, αλλά και πάρα πολλούς συνεργάτες μας.